Τέλεια. Καλώς ήρθατε στην πρώτη συνέντευξη του χρόνου από την ψηφιακή κοινότητα του Create Health και με αφορμή το πρόγραμμα αυτοφροντίδας που έχουμε ετοιμάσει για εσάς, το Veganized January, που ξεκινάει αύριο, όπου αφορά φυσικά τη vegan φιλοσοφία, όπου θα είμαστε εκεί να σας εκπαιδεύσουμε και να σας καθοδηγήσουμε πάντα εμπεριστατωμένα, με webinars, πεντανόστιμες συνταγές και φυσικά διατροφικό mentoring. Εάν σας ενδιαφέρει να λάβετε μέρος, προλαβαίνετε ακόμα και μπορεί να γίνει στο σύνδεσμο που ήδη έχουμε προωθήσει. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη, καθώς η καλεσμένη μας είναι ένας άνθρωπος που εμένα προσωπικά πραγματικά με εμπνέει με τη δράση της, ένας φάρος ελπίδας για την κοινωνία και φυσικά μιλάω για την Εριέτα Κουρκουρουλάτση, που είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Δέσποινα, εγώ ευχαριστώ. Πριν από λίγο καιρό καλεσμένη στο δικό μου podcast, οπότε είναι ωραίο που αντιστρέφονται έτσι οι ρόλοι και ήρθε η δικιά μου ώρα να μιλήσω σε σένα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Τι να πρωτοπώ για την Εριέτα, θα χρειαστεί να τα διαβάσω από μέσα. Η Εριέτα λοιπόν είναι πρόεδρος και ιδρύτρια του Save a Greek Stray, μία μη κερδοσκοπική εταιρεία που έχει σκοπό την προστασία των ζώων, τη μη κυβερνητική οργάνωση A Promise to Animals, που διοργάνωσε και πρόσφατα το πρώτο vegan ιατρικό συνέδριο στην Ελλάδα και θα πούμε και λίγα πράγματα γι' αυτό, και πρόεδρος στο Ίδρυμα Matilda Foundation, όπου αποσκοπεί στην προστασία των παιδιών από κάθε είδους κακοποίηση, εκμετάλλευση, εγκατάλειψη, και μέσα από το δημόσιο λόγο της Εριέτα προσπαθεί να ευαισθητοποιήσει τους ανθρώπους για την κακοποίηση των ζώων, τις συνθήκες διαβίωσής της, και εγώ προσωπικά την ευχαριστώ που μιλάει τόσο ανοιχτά για το κομμάτι της vegan φιλοσοφίας και όχι μόνο, θέτει και πολλά σημαντικά κοινωνικά ζητήματα. Και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ό,τι μπορούμε και Εριέτα, ξεκινάω λοιπόν με κάποιες ερωτήσεις που θα ήθελα να δούμε μαζί. Θα ήθελα να μας πεις πώς ξεκίνησε η αγάπη σου για τα ζώα και τη φροντίδα τους. Ήταν κάτι το οποίο ήταν έμφυτο, ήταν κάτι το οποίο πήρες από την οικογένειά σου? Ήταν εντελώς έμφυτο. Εγώ πάντα όταν μιλάω γι' αυτό λέω ότι ήταν κάτι εντελώς δικό μου. Γιατί οι γονείς μου πραγματικά δεν ήταν ευαισθητοποιημένοι σε ό,τι αφορούσε τα ζώα. Από μικρή, όπως αρέσουν σε μικρά παιδάκια, ας πούμε, τα αμάξια ή τα αεροπλάνα ή έχουν άλλα ενδιαφέροντα, εμένα με ενθουσίαζαν πάντα τα ζώα. Ήμουνα και ένα παιδί που μεγάλωσε λίγο μοναχικά και έτσι ήμουνα χαμένη στον κόσμο των ζώων και είχα και την ευκαιρία και την τύχη να τα γνωρίσω καλύτερα από ό,τι τα γνωρίζει ο μέσος άνθρωπος, νομίζω. Και όπως θα ακούσετε από τον οποιονδήποτε μπει σε διαδικασία γνωριμίας με οποιοδήποτε ζώο, δεν μπορεί να μην τα ερωτευτείς όταν ανοίξεις την καρδιά σου και έρθεις κοντά τους, οπότε έτσι πήγε για μένα αυτό, πολύ φυσικά και απαραίτητα θα έλεγα. Θα ήθελες να μοιραστείς έτσι μαζί μας μία παιδική σου ανάμνηση, την καλύτερη παιδική σου ανάμνηση που να αφορά έτσι τα ζώα, την αγάπη, τη φροντίδα? Χάσαμε λίγο την Εριέτα. Συνεχίζουμε σε λιγάκι. Μιλούσα λίγο πριν για το κομμάτι λοιπόν της πρώτης vegan ιατρικής μερίδας, όπου η Εριέτα μαζί με τη μη κυβερνητική οργάνωση, το A Promise to Animals, διοργάνωσε, και θα πούμε έτσι περισσότερα γι' αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν τέτοιες δράσεις. Και είχα την τιμή και εγώ, ως επαγγελματίας υγείας, αλλά και πολλοί έτσι, γιατροί και επιστήμονες, να λάβουν μέρος. Και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν τέτοιες δράσεις στον χώρο μας στην Ελλάδα, που να προωθούν την φυτοφαγική διατροφή, διότι όλοι γνωρίζουμε πως η φυτοφαγία πλέον και εμπεριστατωμένα είναι ιδιαίτερα βοηθητική
στο να προστατεύσει, να μειώσει το ρίσκο από συγκεκριμένους τύπους καρκίνου, να μειώσει το ρίσκο για καρδιαγγειακά νοσήματα, να μειώσει το ρίσκο για νευροεκφυλιστικές παθήσεις. Οι περισσότεροι νομίζουμε ότι, για παράδειγμα, η νόσος Αλτσχάιμερ είναι σχεδόν κληρονομική και αυτό δεν συμβαίνει. Είναι πολύ ελάχιστο το ποσοστό που είναι κληρονομική η νόσος Αλτσχάιμερ, αλλά και γενικότερα η φυτοφαγία είναι ιδιαίτερα βοηθητική για την ευημερία των ζώων και τον πλανήτη. Η Εριέτα είναι πάλι μαζί μας, οπότε... Και κλείνει, αλλά ελπίζω να μην ξανασυμβεί. Ωραία. Λοιπόν, τέλεια. Εριέτα, έτσι ανέλησα λιγάκι το vegan ιατρικό συνέδριο, το οποίο θα το πούμε και λίγο πιο μετά. Οπότε είχαμε μείνει στην παιδική ανάμνηση, που θα θέλεις έτσι να μοιραστείς μαζί μας που να αφορά έτσι τα ζώα. Νομίζω ότι ήταν η απόκτηση του πρώτου μου σκύλου, που πραγματικά μου άλλαξε τη ζωή και ήταν κάτι για το οποίο δούλεψα πολύ σκληρά, γιατί οι γονείς μου δεν το θέλανε με τίποτα. Οπότε η στιγμή που απέκτησα την Ντόλι, νομίζω ότι μου άλλαξε τη ζωή για πάντα. Ναι, και έτυχε να αποκτήσω, ήταν ένα Golden Retriever, κοριτσάκι, το οποίο αγόρασα, πράγμα το οποίο δεν θα έκανα σήμερα, αλλά είχα την τύχη να το αγοράσω από μια γυναίκα πραγματικά σοβαρή, εκτροφέα, την οποία επίσης τη λέγανε Ντόλι, και ήταν αυτό που θα έπρεπε να είναι κάθε άνθρωπος που ασχολείται με τα ζώα. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενη που ενώ το αγόρασα, αυτό συνέβη από το σωστό άνθρωπο. Είχες άλλη επαφή με ζώα πριν το σκυλάκι, με μη κατοικίδιο, ας πούμε? Ναι, είχαμε όλα τα ζώα και είχαμε και κατσικάκια στο σπίτι. Για κάποιο λόγο οι γονείς μου ήταν κάθετοι με το σκύλο, οπότε για να ξεχαστώ από το σκύλο είχαμε περάσει από όλων των ειδών τα υπόλοιπα ζώα, από κουνέλια, ινδικά χειρίδια, πουλιά όλων των ειδών, κατσίκια, μαϊμούδες, τα πάντα. Οπότε ναι, ο σκύλος ήταν το τελευταίο στάδιο, ας πούμε. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Οπότε τα κατσικάκια ήταν ως pet. Ναι, ως pet, μάλιστα. Από τότε. Παράλληλα, βέβαια, οι γονείς μου το Πάσχα σουβλίζαν, έτσι. Ενώ ότι ήταν οξύμορο αυτό. Όχι τα δικά μας, αλλά από τότε υπήρχε έτσι αυτή η περίεργη αντιμετώπιση. Μάλιστα. Τι σε έκανε εν τέλει να ακολουθήσεις το vegan τρόπο ζωής και τη vegan διατροφή? Ξεκίνησε από κάποια μάλλον διατροφή και πέρασε στα ζώα, ή ξεκίνησε αποκλειστικά με τα ζώα και μετά δούλεψε και το κομμάτι της διατροφής σιγά-σιγά? Νομίζω ότι ποτέ δεν αισθανόμουν άνετα με την κατανάλωση του κρέατος και δεν ήμουν και άνθρωπος που τρελαινόμουν και όλες έτσι και αλλιώς και γευστικά για το κρέας. Παρ' όλα αυτά το δικαιολογούσα όπως κάνουν οι περισσότεροι, γιατί εγώ πιστεύω πάντα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν κάποια ευαισθησία απέναντι στα ζώα, απλά δημιουργούν μηχανισμούς μέσα από τους οποίους καταφέρνουν να δικαιολογήσουν τις πράξεις τους. Δηλαδή θεωρώ ότι ένας άνθρωπος που θα έβλεπε κάποιον να κλωτσάει ένα μικρό αγελαδάκι σε κάποια φάρμα για παιδάκια που πάμε τα παιδάκια μας σε φάρμες, νομίζω ότι θα μπαινε οποιοσδήποτε στη μέση και ας μην ήταν vegan. Όταν όμως αυτή η βία είναι συστηματική και κρύβεται πίσω από μεγάλες πόρτες, εκεί αλλάζει και επειδή δεν το βλέπουμε, επιλέγουμε να εθελοτυφλούμε και δεν αντιδράμε σε αυτό. Αλλά όπως ξαναείπα, νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι αγαπούν τα ζώα και θα τα υπερασπίζονταν κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες. Εγώ έκοψα το κρέας μετά από μία συνάντηση που είχαμε μία αγελάδα, τυχαία, και κάτι έκανε κλικ στο μυαλό μου και αποφάσισα ότι εγώ δεν μπορώ να συνεχίσω να συμβάλλω στον πόνο και τη σφαγή αυτού του ζώου, που η συγκεκριμένη αγελάδα που γνώρισα εκείνη την ημέρα ήταν και πάρα πολύ τρυφερή, ήταν σαν ένας μεγάλος σκύλος. Οπότε έτσι σταμάτησα να τρώω κόκκινο κρέας. Μετά σταδιακά σταμάτησα να τρώω και κοτόπουλο και γαλοπούλα, που μου είχε μείνει έτσι το τελευταίο.
Και ξαφνικά άρχισα να καταναλώνω πολλά αυγά και γαλακτοκομικά, τα οποία δεν κατανάλωνα προηγουμένως, Μμμ. για ευκολία, για πολλούς λόγους. Και στα 21-22 αυτό μου δημιούργησε ακμή, για πρώτη φορά στη ζωή μου που δεν είχα. Ε, και σοκαρίστηκα, γιατί είχα περάσει μια εφηβεία έτσι απαλλαγμένη από τέτοιου είδους πράγματα, και ευτυχώς έτυχε και γνώρισα τότε μία διατροφολόγο. Πήγαινα εννοείται σε δερματολόγους, οι οποίοι μου δίνανε διάφορα φάρμακα, χημικά, θέλανε να μου δώσουν ρακιουτάν, το οποίο ήξερα ότι δεν ήθελα να πάρω για κανένα λόγο, γιατί ήξερα τις επιπτώσεις που έχει στην υγεία και στην απόκτηση ενός παιδιού ενδεχομένως αργότερα. Και είχα την τύχη εκείνη την περίοδο να γνωρίσω αυτή τη διατροφολόγο, και μου είπε αμέσως ότι θεωρούσε ότι το πρόβλημά μου θα έφευγε, γιατί με ρώτησε τι τρώω κάθε μέρα, εάν έκοβα τα ζωικά παράγωγα από τη διατροφή μου. Οπότε αυτό ξεκίνησε έτσι, γιατί ακόμα δεν ήξερα το ηθικό κομμάτι, όπως πολλοί κόσμος δεν το ξέρει, του γιατί να μην καταναλώνουμε γάλα, ας πούμε. Ο κόσμος δεν ξέρει ότι αυτό συμβάλλει στη σφαγή και πολύ χειρότερα πράγματα από ότι το κρέας. Οπότε έτσι ξεκίνησε για εμένα. Μου είχε μείνει τελευταίο το ψάρι, γιατί από αυτά είμαστε λίγο πιο αποσυνδεδεμένοι, δεν τα βλέπουμε συχνά, δεν έχουμε έτσι τρόπο επικοινωνίας μαζί τους. Οπότε το τελευταίο που έφυγε ήταν το ψάρι, το οποίο και αυτό κόπηκε μέσα από μια εμπειρία που είχα, και είδα έναν άνθρωπο τέλος πάντων σε ένα ηχθειοτροφείο να βγάζει τα ψάρια από το νερό και το πώς σπαρταρούσαν, ας πούμε, και ζορίζονταν να πάρουν μια ανάσα. Και όλο αυτό πραγματικά με άγγιξε βαθιά και αποφάσισα ότι είχε έρθει η ώρα και γι' αυτό. Οπότε ο βιγκανισμός, θέλω να πω, δεν ήταν κάτι που έγινε μέσα σε ένα βράδυ για εμένα. Ήταν κάτι που πήρε μία διετία. Μάλιστα. Και λυπάμαι γι' αυτό, αλλά έπρεπε να γίνει στο χρόνο του. Οπότε, ναι, εδώ είμαστε σήμερα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λες, ότι ο καθένας έχει το χρόνο του και το μονοπάτι του. Και εγώ γυρνώντας πίσω, έτσι στη δική μου πορεία, ήλπιζα να το κάνω, να μπω λίγο νωρίτερα στο κομμάτι της vegan φιλοσοφίας. Αλλά πραγματικά ένιωσα και εγώ ότι θέλω το χρόνο μου. Παρόλο που είμαι διαιτολόγος και παρόλο που τα διατροφικά κομμάτια και τα μονοπάτια τα γνωρίζω καλύτερα. Ήθελα να σε ρωτήσω σε ό,τι αφορά το κομμάτι που μας περιγράψες με την ακμή και τον τερματολόγο. Τότε οι γιατροί σου δεν σου είχαν αναφέρει καθόλου το κομμάτι της διατροφής? Είχαν ρωτήσει αν υπάρχει καθόλου? Όχι, καθόλου. Και δεν το ρωτάνε γενικά, νομίζω, ότι υπάρχει μία άρνηση στην παραδοχή, γιατί αυτό είναι πια επιστημονικό γεγονός. Δηλαδή το ότι η διατροφή μας επηρεάζει άμεσα τα πάντα στην υγεία μας είναι πια γεγονός. Δεν είναι κάτι που το λες εσύ που είσαι ειδικός ή το λέω εγώ. Το λέει η βιβλιογραφία πια. Και βγάζει και νόημα, γιατί είναι το μόνο πράγμα που μπαίνει στο σώμα μας 3 φορές την ημέρα, έτσι, σε καθημερινή βάση. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο που υποτιμάται η δύναμη της διατροφής, και με αφορμή όποιον είδε το post, ας πούμε, που ανέβασα χτες, η διατροφή είναι σωτήρια σε πολλά πράγματα, και το φαγητό κάνει θαύματα. Το έχουν πει πολύ πριν από εμάς. Το πιστεύω κι εγώ. Ενιαίτητα ως μαμά πλέον ένα υπέροχο αγοράκι, μόλις 2 ετών μου είπες. Ούτε. Τέλη Μαρτίου θα γίνουμε 2. Με το καλό, σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Και μένοντας έτσι λίγο στα παιδιά, θα ήθελα να μοιραστώ έτσι μια δική μου εμπειρία. Έχω 2 γιους, τον Γιώργο και τον Θοδωρή, που ακολουθούν μαζί μας έτσι τη vegan φιλοσοφία, όπου αυτό τους είναι εφικτό, τη φυτοφαϊκή διατροφή σίγουρα, και μάλιστα ο μεγάλος μου γιος, ο Γιώργος, το μεγάλο του όνειρο είναι
να δημιουργήσει μια φάρμα όπου θα δέχεται ζώα τα οποία είναι κακοποιημένα, τα οποία έχουν 3 πόδια, τα οποία έτσι έχουν δυσκολία. Αυτό είναι ένα από τα όνειρά του. Ενώ ο μικρός μου γιος, τις προάλλες που συζητάγαμε για τα κλουβιά και τα καναρίνια και έλεγα, κοίταξε, καταφέραμε μέχρι να φυλακίσουμε και πουλιά μέσα σε κλουβιά. Και έτσι λοιπόν γύρισε και μου είπε ότι «Μαμά, τι θα έλεγες να μαζέψουμε υπογραφές, μήπως και σταματήσει αυτό?» Τώρα ο Θοδωρής είναι 6 ετών και το είπε αυτό, δεν έχουμε κάνει κάποια τέτοια συζήτηση με υπογραφές στο σπίτι, αλλά πήγε το μυαλό του εκεί και πραγματικά εγώ εντυπωσιάστηκα. Το ερώτημα εδώ λοιπόν είναι πόσο εύκολο πιστεύεις είναι για ένα παιδί να ακολουθήσει έναν τέτοιο τρόπο ζωής σε ό,τι αφορά τα σχολεία ενδεχομένως, δεν ξέρω αν έχεις κάποια εμπειρία ακόμα, τα πάρτι, υπάρχουν κάποιες δράσεις που πιστεύεις ότι θα μπορούσαν να γίνουν στα ελληνικά σχολεία και αν όχι στο δημοτικό, γιατί εκεί υπάρχει κάποια δυσκολία σε γυμνάσιο και σε λύκειο. Είναι έτοιμη η Ελλάδα? Είναι έτοιμη η Ελλάδα. Η Ελλάδα για πολλά δεν ήταν έτοιμη και την προετοιμάσαμε. Οπότε μιλάς στο λάθος άνθρωπο. Η Ελλάδα θα ετοιμαστεί όταν την προετοιμάσουμε εμείς. Και έχουμε ξεκινήσει με την Απρόμηση των Animals. Ήδη έχουμε ετοιμάσει ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο λέγεται «Τα ζώα επαναστάτησαν» και είναι για παιδάκια ηλικίας δημοτικού. Ευχόμαστε ότι σύντομα τους επόμενους μήνες θα περάσει από το Υπουργείο Παιδείας. Ελπίζω να πάει καλά αυτό. Εντάξει, το έχουμε κάνει προφανώς με τρόπο που είναι απόλυτα συμβατός με την ηλικία των παιδιών και χωρίς να τα τρομοκρατούμε, γιατί αυτά που συμβαίνουν πραγματικά τρομοκρατούν εμάς, πόσο μάλλον ένα μικρό παιδί. Η απάντηση στη δυσκολία είναι ότι προς το παρόν, εντάξει, ο γιος μου είναι μικρός, οπότε δεν έχω έρθει αντιμέτωπη, ίσως εσύ είσαι πιο κατάλληλη στο να απαντήσει αυτή την ερώτηση. Πιστεύω ότι ψάχνοντας βρίσκεις. Δηλαδή θυμάμαι ότι όταν γέννησα το γιο μου πήγα στο Ηρωής, που είναι ένα ανεξάρτητο κέντρο μεών, το οποίο ηγείται η μέα μου, η Κατερίνα Γεωργακούλα. Και θυμάμαι ότι λίγο αφότου είχα γεννήσει, είχαν ένα σεμινάριο για εισαγωγή στις τροφές. Και με πήραν από το γραφείο της και μου λένε μήπως θέλετε να παρακολουθήσετε, είναι πολύ ενδιαφέρον το σεμινάριο και λέω η αλήθεια είναι ότι δεν θα ήθελα να το παρακολουθήσω γιατί είμαι vegan. Και με ενημέρωσαν τότε ότι η διατροφολόγος που κάνει το σεμινάριο είναι vegan και έχει 2 vegan παιδιά. Σοκαρίστηκα προφανώς, έτσι γνώρισα και τη Σοφία Κανέλου που τη γνωρίζεις και εσύ. Και με βοήθησε πολύ σε όλο αυτό. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι πραγματικά όταν ψάχνεις και δεν φοβάσαι να στηρίξεις αυτό για το οποίο είσαι σίγουρος, εκεί η δυσκολία είναι όταν δεν είσαι σίγουρος για αυτό που κάνεις. Εγώ που ήμουν πάρα πολύ σίγουρη, αλλά είναι και ο χαρακτήρας μου έτσι λίγο απόλυτος, δεν έχω αντιμετωπίσει δυσκολίες. Δηλαδή, ακόμα και τις δυσκολίες που αντιμετώπισα, γιατί πήγα σε ένα παιδικό σταθμό και απλά το ανέφερα, χωρίς να το θεωρώ κάτι ακραίο, απλά ανέφερα στην κυρία ότι εμείς ακολουθούμε αυτόν τον τρόπο διατροφής. Η κυρία αυτή σοκαρίστηκε σε βαθμό που της είπα ότι πραγματικά εγώ ήρθα, της λέω πολύ χαλαρή. Ήρθα και ήμουνα και πάρα πολύ άνετη για τα δικά μου δεδομένα, από την άποψη ότι της εξήγησα ότι της λέω προφανώς άμα ένα παιδάκι έχει γενέθλια και έρθει και κεράσει σοκολατάκια ή κεράσει κάποιο γλυκό στο σχολείο, δεν είμαι ο άνθρωπος που θα πω εγώ απαγορεύω στο παιδί μου αυτό και θέλω να τον βγάλω εκτός. Είμαι πολύ ok. Αυτό της λέω στο οποίο δεν είμαι ok είναι στο κρέας, είμαι απόλυτη σε αυτό. Και αυτό που θα ήθελα είναι να του στέλνουμε εμείς το φαγητό του. Και εκείνη εξέφρασε έτσι μια τεράστια ανησυχία για όλο αυτό. Αλλά ο τρόπος που το αντιμετώπισε είναι ότι απλά αποφάσισα ότι αυτό το μέρος δεν είναι για μας. Γιατί είναι ένα μέρος το οποίο δεν δέχεται τη διαφορετικότητα. Και ένα σχολείο, ένας οποιοδήποτε χώρος που δεν δέχεται τη διαφορετικότητα και ασχολείται με παιδιά, για μένα έτσι κι αλλιώς είναι κόκκινο πανί.
Οπότε απλά έφυγα και βρήκα το επόμενο, στο οποίο βασικά αποφάσισαν ότι θα δημιουργήσουν, επειδή είχαν και άλλα αιτήματα από άλλους γονείς, να δημιουργήσουν μία vegan version του μενού που ήδη υπήρχε. Θέλω να πω ότι σε όλα υπάρχει λύση, αρκεί να διεκδικούμε το δικαίωμά μας και να υποστηρίζουμε αυτό στο οποίο πιστεύουμε. Και όταν πιστεύουμε κάτι, να το πιστεύουμε με όλη μας την καρδιά και να είμαστε ασφαλείς με τον εαυτό μας αρκετά για να το διατηρήσουμε και να μην μας κάνουν να κολλώσουμε, ας πούμε, οι όποιοι έχουμε απέναντί μας. Και βοηθάει βέβαια να είσαι πολύ διαβασμένος όταν Σίγουρα. Σίγουρα. Και πάλι μου κάνει εντύπωση, για να είμαι ειλικρινής, εγώ το έχω αντιμετωπίσει πάμπολες φορές, το συγκεκριμένο θέμα. Τόσες φορές που ουσιαστικά κάποια στιγμή πριν από περίπου 3-4 χρόνια αποφάσισα να κάνω μια δωρεάν ενημέρωση σε σχολεία και σε παιδικούς σταθμούς για το κομμάτι της vegan φιλοσοφίας. Δεν μπορώ να πω ότι δεν υπήρχε ανταπόκριση. Υπήρχε μεγάλη ανταπόκριση από τα σχολεία, μικρή ανταπόκριση από τους γονείς. Αυτό κάπως με προβλημάτισε. Αλλά συνεχίζουμε να προσπαθούμε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και έχεις δίκιο ότι αν δεν σου κάνει κάτι, είμαι και εγώ αυτής της άποψης, έχει τύχει και εμένα τον μικρό μου γιο να τον πάρω από σχολείο, εφόσον έβλεπα ότι η συγκεκριμένη φιλοσοφία μας δεν μπορούσε. Υπήρχε μια τρομοκρατία, θα έλεγα. Δεν είναι ότι απλά δεν συμφωνεί κάποιος. Να μην συμφωνήσει κάποιος μπορεί. Αλλά το να υπάρχει και τρομοκρατία ή, όπως λες, να είναι κάποιος εντελώς ασύμφωνος, χωρίς να έχει και ο ίδιος διαβάσει ή να κάνει μια προσπάθεια, το θεωρώ και εγώ θα με δυσκολεύει ιδιαίτερα. Είναι θαλπορή το φαγητό. Είναι μνήμες. Και πάντα αναρωτιέμαι αν τα παιδιά μου νιώθουν μέσα από τα πολύ απλοϊκά μαγειρέματά μου. Δεν μπαίνω πολύ έτσι, σε μαγειρέματα ιδιαίτερα, έτσι, φυτοφαγικά μπιφτέκια κτλ. Είναι απλά μεσογειακά, ό,τι μπαίνει στην κατσαρόλα. Έχει σημασία, πιστεύεις τελικά, τι μαγειρεύεις? Ή έχει σημασία και να εμένουμε στην παράδοση ότι την Τζικνοπέμπτη αυτό, το Πάσχα, την Κυριακή του Πάσχα είναι το έθιμο αυτό? Ή έχει εν τέλει σημασία να βρεθούμε όλοι μαζί? Το φαγητό παίζει σημασία? Το τι είναι το φαγητό δεν νομίζω ότι έχει σημασία. Δηλαδή δεν έχει. Εμείς πια ό,τι οργανώνουμε είναι vegan. Εγώ δεν κάθομαι και σε τραπέζι με κρέας, είμαι λίγο απόλυτη σε αυτό. Οπότε όλοι οι άνθρωποι μου και η οικογένειά μου το έχει συνηθίσει. Δεν μπορώ να πω ότι κάποιος αισθάνεται ότι στερείται κάτι. Ίσα-ίσα, εάν δεν υπήρχε η ταμπέλα του vegan, δεν νομίζω ότι θα παρατηρούσε και κανένας ότι λείπει κάτι, ας πούμε, από το μπουφέ ή από το τραπέζι. Τώρα, εάν θέλει κάποιος να διατηρήσει την Τζικνοπέμπτη και να ψήσει vegan μπιφτέκια, για το με χαρά του. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα το κρίνει αυτό, ούτε θα είμαι αρνητική. Αλλά καλό είναι έθιμα τα οποία προκαλούν πολύ πόνο, και θα ξεχωρίσω εδώ το έθιμο της Τσικνοπέμπτης από το έθιμο του Πάσχα, γιατί το Πάσχα δεν είναι μόνο το αρνί που σουβλίζουμε, είναι και θρησκευτική γιορτή, ας πούμε. Αλλά τώρα να γιορτάζουμε την Τσικνοπέμπτη που ουσιαστικά απλά σπάζουμε αθώα πλάσματα και τα τρώμε, και ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων που τα τρώνε σε σημείο που παθαίνουν και εμφράγματα, δεν νομίζω ότι είναι, ας πούμε, τόσο πια φοβερό να το απορρίψουμε. Ναι. Και μάλιστα η Τσικνοπέμπτη τα τελευταία χρόνια, ή τουλάχιστον τα χρόνια πάνε τα παιδικά μου παιδιά σχολείο, έχει μπει και ως παράδοση στα σχολεία, το οποίο μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι μια από τις παραδόσεις, δηλαδή, έτσι να παραγγέλνουν σουβλάκια την Τσικνοπέμπτη. Τρομάζει η λέξη vegan. Πιστεύεις ότι πρέπει να τη χρησιμοποιούμε? Είμαι vegan. Τρομάζει. Εξαρτάται σε τι με ρωτάς. Δηλαδή, δημιουργεί αντίδραση. Αυτό κάνει. Το vegan δημιουργεί αντίδραση. Είναι σαν να λες αυτή τη λέξη και αμέσως να επιτίθεσαι στον άλλο. Γιατί, εντάξει, του θίγεις
του θίγεις το αν είναι ηθικός ή όχι, έτσι, το καταλαβαίνω ως ένα βαθμό. Και ενώ δεν τον θίγεις απαραίτητα, θίγεται και για μένα είναι θετικό που θίγεται, γιατί αν απλά ήταν κάτι ασήμαντο, δεν θα θυγόταν κανείς. Το γεγονός ότι θίγονται σημαίνει ότι δεν είναι σίγουροι και για τον εαυτό τους. Δηλαδή, εγώ αν είμαι σίγουρη για κάτι, ότι έχω καφέ μαλλιά και έρθει κάποιος και με πει ξανθιά, ενώ δεν θα κάτσω να υπερασπιστώ κάτι ή να κάνω κουβέντα, θα πω απλά ξανθά. Το ότι αυτό δημιουργεί μια αντίδραση σημαίνει ότι κάτι πονάει μέσα μας ή κάτι ξέρουμε μέσα μας που δεν μας βολεύει αυτή τη στιγμή τώρα να αλλάξουμε τη ζωή μας, γιατί όντως αλλάζει τη ζωή σου και ειδικά σε κοινωνικό πλαίσιο είναι δύσκολο. Εάν δεν είσαι ειδικά δυναμικός χαρακτήρας και απόλυτος, έχει πολύ bullying για μας, όχι για τους κρεατοφάγους. Οπότε αυτό το κομμάτι ισχύει. Τώρα στη δουλειά μας, γιατί την χάνει με τη συνεταιρό μου την Κελίνα να έχουμε, ας πούμε, ένα vegan φούρνο στο κέντρο, το Holy Llama, δεν χρησιμοποιούμε πουθενά τη λέξη vegan. Όπου και να ψάξεις δεν υπάρχει πουθενά και δεν υπάρχει επίτηδες, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι η εστίαση είναι ένας χώρος που θα πρέπει να έρχεται ο κόσμος και να μην αισθάνεται ότι κρίνεται, να περνάει ωραία. Ήθελα και είναι στόχος μας πάντα να είναι το αποτέλεσμα ίδιο, αν όχι καλύτερο, από το συμβατικό φαγητό. Οπότε δεν θέλαμε αυτό να είναι κάτι πιο ακτιβιστικό. Θέλαμε να είναι κάτι που απλά θα αποδείξει, χωρίς να το διαλαλήσει, ότι δεν χρειάζεται να τρως κρέας και παράγωγα. Το φαγητό είναι φανταστικό και χωρίς αυτά. Οπότε είναι ένας διαφορετικού είδους ακτιβισμός, ο οποίος αποσκοπεί και στο να είναι ανοιχτό σε κόσμο που δεν είναι vegan, γιατί και εμείς κάποτε δεν ήμασταν vegan. Σωστά. Αλλά και αυτό το ένα γεύμα που θα επιλέξει να φάει κάποιος είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τον πλανήτη μας και για τα ζώα. Οπότε ναι, σε μερικές περιπτώσεις είναι χρήσιμος ο όρος vegan. Εγώ δηλαδή όπου θέλω να προκαλέσω τον κουβαλάω έτσι τον όρο αυτόν με καμάρι. Σε άλλες περιπτώσεις νομίζω ότι είναι αχρίαστο και ότι μπορείς να περάσεις αλλιώς το μήνυμά σου. Και επειδή επισκεφτόμαστε συχνά το Holy Llama, μπορώ να σου πω ότι τα φαγητά όντως είναι και καλύτερα από τα συμβατικά και σας ευχαριστούμε για αυτό και σας ευχαριστούμε πραγματικά. Σε έχουν ξεγελάσει ή πιέσει ως παιδί να φας κρέας? Ναι, καλέ. Εγώ αρχικά επειδή λάτρευα τα ζώα, για να φάω ζώα, μιλάμε ότι τα ψέματα που έχω φάει είναι κάτι το απίστευτο. Με ρωτάνε πώς θα έχεις το γιο σου, πώς θα πείσεις το γιο σου να μην φάει κρέα. Δεν θα πείσω το γιο μου να μην φάει κρέα. Κανένα παιδάκι δεν θέλει να φάει κάποιο ζώο. Απλά δεν τους λέμε τι είναι. Δηλαδή, πάω το γιο μου τέλος πάντων σε μία δραστηριότητα, σε έναν πολύ ωραίο χώρο που είναι έτσι φάρμα και είναι για μικρότερα παιδάκια πριν τον νήπιο και το προνήπιο, και έχει κοτούλες και αυτά τα οποία δεν τα κάνουν κάτι, απλά υπάρχουν εκεί και τα φροντίζουν. Και μετά αφού τελειώνουμε όλες τις δραστηριότητες και αυτά, πάντα πάμε και ταΐζουμε τα ζωάκια. Και ήταν προχτές ένα παιδάκι, εντωμεταξύ τρώνε τα παιδιά, τα μαζεύουμε σε ένα κουβαδάκι και ό,τι έχει απομείνει από τα φαγητά τους τα πάμε στις κότες και τα τρώνε. Και παρατηρώ ότι είναι μια μαμά με ένα παιδάκι δίπλα μου το οποίο τρώει κοτόπουλο. Και πάει η μαμά αυτή να πετάξει το κοτόπουλο για να το φάνε τα κοτόπουλα. Και εκεί δεν άντεξα, ρε παιδί μου, και έτσι της λέω συγγνώμη, της λέω, καλύτερα να μην βάλουμε το κοτόπουλο. Και είδα το σοκ στο πρόσωπο της μαμάς αυτής, η οποία, καλή μαμά έτσι, δεν της είχε περάσει από το μυαλό ότι είναι το ίδιο πράγμα. Και βλέπεις εκείνη τη στιγμή ένα σοκ συνειδητοποίησης από έναν μεγάλο άνθρωπο, ο οποίος υποτίθεται ότι συνειδητά ξέρει τι κάνει, και όμως δεν ξέρουν.
Και είναι απίστευτο αυτό. Δηλαδή, κανένας άνθρωπος δεν θα έπαιρνε αυτή η μαμά εκείνη την κότα να τη φάξουν. Ή αν ερχόταν κάποιος να της πει ότι θέλετε να τη φάξουμε να τη φάτε. Δεν υπήρχε περίπτωση να πει ναι αυτός ο άνθρωπος. Απλά είναι εύκολο. Είναι κρυμμένο, είναι εύκολο. Υπάρχουν όλοι αυτοί οι λόγοι. Οπότε νομίζω ότι λέγοντας στα παιδιά την αλήθεια, εγώ αυτό λέω σε όλους, ότι προφανώς δεν θα είμαστε να ακολουθούμε τα παιδιά μας μια ζωή με το βούρδουλο αν θα φάνε κρέας ή όχι. Όχι. Αλλά θέλω όταν πάρει αυτή την απόφαση ο Νίκος, την απόφαση το ότι εγώ θα φάω αυτό το ζώο, να ξέρει πολύ καλά ότι είναι ζώο, να ξέρει ότι αυτό το ζώο δολοφονήθηκε χωρίς να το θέλει και από εκεί και πέρα να μπορεί να πάρει μια συνειδητή απόφαση και να μην του το αλείψω εγώ σε μια κρέμα, να μην το βάλω στο μίξερ με 20 λαχανικά για να το φάει χωρίς να ξέρει τι είναι, γιατί αυτό για μένα είναι κοροϊδία. Προτιμώ, άμα πάρει την απόφαση, να την πάρει από μόνος του, γνωρίζοντας πια, όντας σε μια ηλικία που μπορώ να το εξηγήσω και να καταλάβει τι σημαίνει η επιλογή του. Από τη στιγμή που είναι ok με την επιλογή του και το τι σημαίνει αυτό, εμένα η δουλειά μου σταματάει, έχει γίνει. Δεν μπορούμε τίποτα να υποχρεώσουμε και δεν πρέπει τα παιδιά μας να κάνουν. Σωστά. Οπότε η δική μου σκέψη είναι αυτή. Αλλά σίγουρα δεν θα τον κοροϊδέψω λέγοντάς του ότι τι ωραία, όπως τρώμε την ντομάτα, έτσι τρώμε και την αγελάδα. Γιατί δεν είναι το ίδιο. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που μοιράζεσαι και μάλιστα την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε και την Άνση Ψημενάτου, που είναι σύμβουλος ψυχικής υγείας, η οποία θα έχουμε ακριβώς αυτή τη συζήτηση. Για ποιο λόγο δυσκολευόμαστε ή δεν περνάει από το μυαλό μας να κάνουμε αυτή τη σύνδεση. Και θα είναι επίσης μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Μάλιστα, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της φάρμας, έχω βρεθεί και εγώ σε μια φάρμα, βέβαια, με ένα άλλο γεγονός, όπου ήταν ένα κοριτσάκι με τη γιαγιά του και του παράγγειλε κοτόπουλο. Βέβαια, το κοριτσάκι, έχοντας δει τα κοτόπουλα, έχοντας παίξει αυτή τη φάρμα, τέλος πάντων, τα κοτόπουλα, όταν ήρθε το κοτόπουλο, είπε, γιαγιά, εγώ δεν θέλω να το φάω, έπαιζα με τα κοτόπουλα, πρέπει να ήταν 9-10 ετών. Και η γιαγιά απαντάει, καλέ, δεν είναι αυτό το κοτόπουλο, είναι άλλο. Και έτσι το κοριτσάκι έφαγε το κοτόπουλο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι οι συζητήσεις αυτές κάποια στιγμή πρέπει να γίνουν όντως με ειλικρίνεια, με αυθεντικότητα προς τα παιδιά μας και όντως να κάνουν την επιλογή τους χωρίς, αν κάνουν μια διαφορετική επιλογή, εν τέλει να τους επικρίνουμε ή να τους πιέσουμε. Αυτό, γιατί η επιλογή, καλώς ή κακώς, στην αρχή των χρόνων της ζωής τους είναι δικιά μας. Δηλαδή, αυτό που δεν του δίνεις επιλογή, δεν μπορείς να του δώσεις επιλογή. Σε ένα παιδί 1 ετών, δεν μπορείς να δώσεις κάποια επιλογή, θα φάει αυτό που θα του δώσεις. Δεν υπάρχει αυτή η πιπίλα της επιλογής. Οπότε προτιμώ, αφού επιλέγω εγώ να επιλέξω το αγνό και να φτάσει ένα παιδί 5 χρονών να μην έχει καμία συμβολή σε όλο αυτό που θα ευχόμουν κι εγώ να μην είχα ποτέ, και από εκεί και πέρα να ξέρει ότι εμένα η μαμά μου επέλεξε τον ασφαλή δρόμο, για μένα είναι ο ασφαλής δρόμος αυτός, το να μην γυρίσει να μου πει κάποια μέρα, ρε μαμά, αφού ήξερες, τι μου το έδωσες. Επιλέγω λοιπόν τον ασφαλή δρόμο, τον ηθικό δρόμο, και από εκεί και πέρα, όταν έρθει η στιγμή, θα επιλέξει αυτός όποιον δρόμο αποφασίσει αυτός. Όπως και σε όλη τη ζωή του. Έτσι. Θα ήθελα έτσι να μας πεις τη γνώμη σου ή την αίσθηση, αν και το αναφέραμε έτσι λίγο πιο πριν, που έχεις σε ό,τι αφορά έτσι, επίσκεψη σε γιατρούς, επαγγελματίες υγείας, όταν λες ότι ακολουθείς έτσι φυτοφαγική διατροφή και το παιδί σου ακολουθεί φυτοφαγική διατροφή. Εγώ προσωπικά έχω αλλάξει 3 παιδιάτρους, προκειμένου κάποιος να αποδεχτεί ότι το επάγγελμά μου είναι διαιτολόγος, ότι ο ίδιος δεν γνωρίζει την φυτοφαγική διατροφή και ότι αν τα παιδιά μου θέλουν να ακολουθήσουν τη φυτοφαγική διατροφή, μπορούν να το κάνουν υπό την εποπτεία μου, μιας και είμαι διαιτολόγος. Θέλω να μας πεις τη δική σου γνώμη, αν έχεις κάποια έτσι εμπειρία. Γενικά είναι μια κουβέντα που την αποφεύγω. Φρόντισα να βρω παιδιάτρους, έχω αλλάξει 2 γιατί μετακομίσαμε, που απλά δεν ήταν αρνητικοί. Δηλαδή, στο πρώτο μας ραντεβού είπα ότι εμείς είμαστε έτσι, αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Από εκεί και πέρα δεν συζητάω καθόλου τα διατροφικά θέματα μαζί τους. Απλά
είναι αποδεκτική. Είναι δεκτική βασικά στη δική μου επιλογή. Τώρα όσον αφορά άλλους γιατρούς, γυναικολόγους, παθολόγους, δεν μπαίνω στη συζήτηση. Έχει τύχει να πω και να μου πούνε εντάξει, θα φας λίγο κρέας και θα δούμε. Και να πω ναι. Και να είναι ο άντρας μου δίπλα και να λέει στο γιατρό ψέματα λέει, δεν πρόκειται να φάει κρέας. Λέω αλήθεια, δεν θέλω απλά να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Οπότε καμιά φορά απλά αναγνωρίζω την ειδικότητα του εκάστοτε γιατρού. Γνωρίζω πολύ καλά, γιατί το έχω ψάξει και γι' αυτό κάναμε και το συνέδριο που κάναμε, ότι οι γιατροί άντε να έχουν ένα μάθημα επιλογής στη διατροφολογία, οπότε εκ των πραγμάτων είναι μια γνώση που δεν την έχουν. Και έχω απομυθοποιήσει νομίζω εδώ και καιρό για πολλούς λόγους, γενικά τους γιατρούς ως επάγγελμα. Όχι ότι δεν τους σέβομαι και δεν τους εκτιμώ, αλλά δεν τους εμπιστεύομαι τυφλά. Μέχρι να μου αποδείξουν ότι μπορώ να τους εμπιστευτώ. Δηλαδή ένας τίτλος για μένα δεν σημαίνει κάτι. Μέχρι να μου αποδείξεις ότι όντως είσαι άξιος εμπιστοσύνης. Γιατί έχουμε φάει όλοι τα μούτρα μας αρκετές φορές. Οπότε είμαι λίγο πιο επιλεκτική και πιο διαβασμένη και από μόνη μου πριν πάω στον εκάστοτε ειδικό. Έτσι. Και οπότε έχεις και τη δυνατότητα να ζητήσεις και μια δεύτερη και μια τρίτη γνώμη, να πας πραγματικά στον επαγγελματία υγεία που σου ταιριάζει. Νομίζω πλέον έχουμε και αυτή τη δυνατότητα, ευτυχώς. Έχουμε πολλούς ανθρώπους που μπορούμε πλέον να εμπιστευτούμε. Και περνώντας λοιπόν από τους γιατρούς, θα αναφερθώ σε μία από τις από τις εξαιρετικές δράσεις, την πρώτη vegan ιατρική μερίδα, όπου έγινε με συνδιοργάνωση της Promise to Animals, της ελληνικής εταιρείας κλινικής διατροφής και μεταβολισμού και την ελληνική αντικαρκινική εταιρεία, όπου είχε ως σκοπό λοιπόν την ενημέρωση της ελληνικής ιατρικής κοινότητας και σε άλλα επαγγέλματα βέβαια υγείας, για τα επιστημονικώς πλέον αποδεδειγμένα ωφέλη της φυτοφαγίας. Έχεις αίσθηση, εγώ είχα την τιμή να συμμετάσχω και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Βασικά ευχαριστούμε όλους τους Έλληνες vegan γιατρούς, γιατί όλοι, δεν ξέρω, αποδέχτηκαν με μεγάλη χαρά και ήμουνα και πολύ περήφανη για τη χώρα μας που είχαμε καλύψει σχεδόν όλες τις ειδικότητες σε vegan γιατρούς. Γιατί και πρέπει να βλέπουμε και τα βήματα που έχουν γίνει και πραγματικά έχουν γίνει πολλά βήματα τα τελευταία χρόνια. Έτσι, ήταν εξαιρετική ημερίδα. Πιστεύεις ότι θα έχει και συνέχεια, έχεις σε σκέψεις κάποιες άλλες παρόμοιες δράσεις? Οπωσδήποτε. Αυτό ήταν ένα όνειρό μου αρχικά, το οποίο έγινε πραγματικότητα μέσα από αυτή τη διοργάνωση. Θα είναι κάτι που θα γίνεται κάθε χρόνο. Το όνειρό μου, η αλήθεια, είναι να γίνει τη ημερίδα, έτσι ώστε η πρώτη ημέρα να είναι όπως ήταν αφιερωμένη στους γιατρούς, αλλά να ανοίξουμε τη δεύτερη μέρα στο κοινό, γιατί πιστεύω ότι πολλοί άνθρωποι θα ήθελαν σε ένα στυλ workshop να έρθουν και να κάνουν ερωτήσεις στους ειδικούς, από μαμάδες που ενδεχομένως θέλουν να ακολουθήσουν τα παιδιά τους σε αυτή τη διατροφή, μέχρι ανθρώπους με αυτοάνοσα, αυτό που ειδικεύεσαι εσύ. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ όμορφο να ανοίξει το κοινό και πραγματικά να μπορούν να απαντηθούν τα ερωτήματα του καθημερινού κόσμου, γιατί στην τελική σε αυτούς απευθυνόμαστε και αυτοί με τη σειρά τους, αν έχουν τη γνώση, μπορούν αντίστοιχα να εκπαιδεύσουν τους γιατρούς. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αυτό που είπες, όπως εσείς οι επαγγελματίες υγείας εκπαιδεύετε εμάς, έτσι μπορούμε και εμείς να εκπαιδεύσουμε ίσως και εσάς σε ένα βαθμό. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Το έχω πει άλλωστε πάρα πολλές φορές, ότι το βιβλίο μας, η μάθησή μας εξαρτάται από τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας. Και ειδικότερα επειδή ασχολούμαι με ανθρώπους με αυτοάνοσα, όποια έρευνα και αν διαβάσω, την λύση εν τέλει στο θέμα που απασχολεί το άτομο που έχει διαγνωστεί με αυτοανοσία, θα τη δώσει ο ίδιος. Μέσα από τη συζήτηση, μέσα από το μοίρασμα, μέσα από το τι μπορεί να έχει ακούσει από έναν άλλο επαγγελματία υγείας, από τα social media. Έτσι έρχεται.
τουλάχιστον εγώ τα τελευταία χρόνια, έτσι μπορώ και δουλεύω. Ε, Τι πραγματικά πιστεύεις θα έκανε διαφορά προκειμένου όλοι και περισσότεροι άνθρωποι να έρθουν πιο κοντά στη vegan φιλοσοφία? Είναι Νομίζω το κομμάτι είναι η ενημέρωση η από ενημέρωση. διάφορες οδούς. Δηλαδή, πολλοί λένε ότι είναι δύσκολο. Θα βάζανε, ας πούμε, πρώτα τη δυσκολία στο να βρεις vegan γεύματα. Εγώ αυτό δεν το πιστεύω σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, θεωρώ ότι στην Ελλάδα είναι πανεύκολο κάποιος να είναι vegan. Παντού, σε όποια ταβέρνα και να πας, όπου και να πας, υπάρχουν vegan επιλογές. Γιατί είναι τέτοια η διατροφή μας. Ενώ έχουμε φανταστικά vegan πιάτα, καθώς προανέφερες και εσύ, παραδοσιακά, τα Έτσι. οποία ούτε ξέρουμε ότι είναι vegan και είναι vegan. Και είναι και νοστιμότατα και πολύ θρεπτικά κτλ. Οπότε αυτό το μύθο θέλω να τον καταρρύψω. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Στη χώρα μας ευτυχώς υπάρχουν και χώρες, στη Γαλλία που έχω πάει διακοπές, Ναι. που έτρωγα ψωμί. Ψωμί και λάδι. 2 εβδομάδες. Εντάξει. Μαζί του. Έτσι είναι δύσκολο. Βελτιώνεται και αυτό. Αλλά εμείς δεν είμαστε μία από αυτές τις χώρες. Νομίζω ότι υπάρχει φόβος ότι και οι γιατροί σε έναν βαθμό έχουν τρομοκρατήσει τον κόσμο σχετικά με τη vegan διατροφή. Γι' αυτό και θεωρώ πολύ σημαντικό να αγγίξουμε τους γιατρούς, γιατί προφανώς μια νέα μαμά που τώρα σκέφτεται να γίνει vegan και να γίνει και το βρεφάκι της vegan, είναι πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό. Δηλαδή το αποδέχομαι, το αντιλαμβάνομαι πλήρως κτλ. Είναι το να έχεις την ευθύνη ενός μωρού και κάτι που δεν το έχεις χωνέψει καλά εσύ, να το κάνεις στο παιδί σου, είναι δύσκολο. Οπότε, δίνοντας πρόσβαση στον όποιον άνθρωπο, και είναι πολλοί αυτοί που μου στέλνουν και εμένα στο Instagram, ότι έστω και θέλουν να ελαττώσουν σε μεγάλο βαθμό το κρέας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Κάθε πιάτο που δεν περιέχει κάποιο νεκρό ζώο, για μένα είναι μεγάλη επιτυχία. Είτε μιλάμε για έναν vegan άνθρωπο, είτε για κάποιον που προσπαθεί να πάει προς τα εκεί, ας πούμε. Οπότε, διευκολύνοντας αυτούς τους ανθρώπους μέσα από πληροφορίες, έγκυρες πληροφορίες πάντα, έτσι, όχι εγώ ξύπνησα και θέλω να πω τα δικά μου και στα λέω, εμπεριστατωμένες έρευνες και τα λοιπά, νομίζω ότι έτσι πολλοί κόσμος θα γινόταν vegan, γιατί πολλοί θέλουν να σταματήσουν να συμβάλλουν σε αυτό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικότερα με τις εμπεριστατωμένες πληροφορίες, μιας και πιστεύω το κομμάτι της διατροφής είναι ιδιαίτερα, δεν ξέρω πώς να το θέσω, πολύ συζητημένο από ανθρώπους οι οποίοι, επειδή ακριβώς ακολουθούν μια διατροφή, επιλέγουν 3 φορές την ημέρα τι θα φάνε, πολλές φορές έχουν την εντύπωση ότι μπορούν να συμβουλεύσουν τον άλλον, να τον πείσουν, χωρίς να έχουν το διάβασμα που πρέπει. Ακόμα και τις έρευνες που πολλές φορές βλέπω κι εγώ ίδια, βλέπω τίτλους ερευνών. Αν κάποιος δεν μπει μέσα να δει το κομμάτι της έρευνας, τα στατιστικά στοιχεία που γίνανε, από πού έχει χρηματοδοτηθεί ενδεχομένως η έρευνα, γιατί κατά καιρούς βλέπουμε τίτλους. Όλη η βιομηχανία του γάλατος εντελώς. Ακριβώς. Ή του κρέατος, βλέπεις εκεί, χορηγοί, Tyson Foods και τα λοιπά. Έτσι. Οπότε αυτό, αν δεν ψαχτεί, πραγματικά δεν μπορούμε να πούμε με σιγουριά τι ακριβώς γίνεται. Και εμείς ως επαγγελματίες υγείας έχουμε το χρέος να προωθούμε πλέον έρευνες οι οποίες κάνουν καλό στην υγεία μας και στον πλανήτη και στα ζώα. Αυτό το πιστεύω, διότι όλοι είμαστε επιλεκτικοί στις έρευνες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όλοι επιλέγουμε τις έρευνες που διαβάζουμε. Δεν μπορούμε να διαβάσουμε 300.000 έρευνες. Η επιλογή μας, λοιπόν, είναι σημαντικό πλέον και μας αφορά όλους αυτό, όλους τους επαγγελματίες υγείας, να κάνουν καλό και στον άνθρωπο που μας εμπιστεύεται τη διατροφική, την ιατρική φροντίδα και στον πλανήτη. Κάτι τελευταίο που θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας? Κοίτα, κάτι που σκεφτόμουν, ότι το έχω και πρόσφατα, είναι αυτό, ότι πρέπει ενδεχομένως να φύγει και το προϊόν, δηλαδή να βλέπουμε λίγο πίσω από το προϊόν, γιατί είμαστε όλοι καταναλωτές. Και ο καταναλωτισμός, ειδικά σήμερα, έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και θα σου πω ότι χτες ήμουνα σε ένα
μια εκδήλωση μεγάλη όπου βραβεύτηκαν διάφορες εταιρείες. Και βραβεύτηκε και μια εταιρεία για τη γυναικεία επιχειρηματικότητα. Η εταιρεία αυτή ήταν μια πολύ μεγάλη εταιρεία της γαλακτοβιομηχανίας. Και σκεφτόμουν ότι εμείς οι γυναίκες, ας πούμε, και η γυναίκα αυτή που βραβεύτηκε χτες το βράδυ, θα έπρεπε να έχουμε μια παραπάνω ευαισθησία για τα υπόλοιπα θηλυκά. Δηλαδή, η γαλακτοβιομηχανία είναι η νούμερο 1 βιομηχανία που εκμεταλλεύεται μητέρες και μωρά. Ξεκινάμε από το βιασμό της μαμάς αγελάδας για να μείνει έγκυος, γιατί αυτό είναι, και συνεχίζουμε στο ότι γεννάει το μωράκι της, το οποίο κάποιος το κλέβει μέσα στις επόμενες ώρες, το στέλνει για να γίνει μπριζόλα γάλακτος και μετά εκμεταλλεύεται αυτή τη μητέρα, γιατί είναι μαμά, και όσοι έχουν θυλάσει ξέρουν τι σημαίνει θυλασμός και πόσο δύσκολο και επίπονο είναι, ειδικά στην αρχή. Αναγκάζουν αυτές τις μητέρες λοιπόν να θυλάζουν ένα μηχάνημα ουσιαστικά για το υπόλοιπο της ζωής τους, μέχρι που τους φτάνουν σε ένα σημείο και είναι άχρηστες, γιατί δεν αντέχει το σώμα τους, γιατί πάλι αυτές που θυλάζουν ξέρουν πόσο δύσκολη διαδικασία είναι αυτή και επώδυνη για το σώμα μας και πόσες θερμίδες καταναλώνουμε όταν το κάνουμε, και μετά τις στέλνουν και αυτές στο σφαγείο. Οπότε για εμένα το να βραβεύεται μια τέτοια πράξη και να έχει την ηρωνία του βραβείου της γυναίκας, επιχειρηματία, είναι για μένα, ας πούμε, και εννοείται για κανέναν άλλον μέσα σε αυτή την αίθουσα, γιατί πρέπει να ήμουν η μόνη vegan, ειδικά σε αυτό το κοινό είναι ελάχιστη, ήταν σοκαριστικό το ότι υπάρχει όλο αυτό από πίσω και εμείς βλέπουμε ένα τελειωμένο προϊόν και το επιβραβεύουμε αυτό ως γυναικεία επιχειρηματικότητα. Ήταν πρόσφατο, μου στοίχησε και έπρεπε να το μοιραστώ για να φύγει από πάνω μου. Και πολύ καλά Αυτό έχω να πω. Να βλέπουμε πίσω από την ταμπέλα και πίσω από το όποιο προϊόν συστατικό, γιατί τα ζώα δεν είναι και δεν μπορούν ποτέ να γίνουν συστατικά. Ακόμα και όταν κάποιος επιλέγει να τρώει κρέας, πρέπει να αποδεχτεί ότι το κρέας δεν μπορεί να ανήκει στην κατηγορία του συστατικού. Γιατί είναι ένα πρώην έμβιο όν. Εκεί θέλω να καταλήξω και δεν θα σας κουράσω άλλο. Καθόλου. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ έτσι, που το μοιράστηκες μαζί μας και για όλα αυτά έτσι, που λες. Υπάρχει και ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ. Εγώ δεν έχω καταφέρει να το παρακολουθήσω. Είναι το Καοσπίραση. Παρόλο που ξέρω όλες αυτές τις πρακτικές που γίνονται και τις συνθήκες διαβίωσης των ζώων στα σφαγεία, και πλέον η βιομηχανοποίηση είναι τόσο μεγάλη που δυσκολεύουν ακόμα πιο πολύ τα πράγματα και τις δράσεις. Το Καοσπίραση είναι ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ και το Συσπήραση επίσης. Και ελπίζω και προτρέπω και θα το κάνουμε τώρα κιόλας στην πρόκλησή μας, ανθρώπους έτσι να το παρακολουθήσουν και να ενημερωθούν. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σου. Να ξέρεις, σε παρακολουθούμε, είμαστε έτσι υποστηριχτές ένθερμα για τις δράσεις και ελπίζουμε και οι επόμενες δράσεις και είμαστε πραγματικά μαζί σου. Και εγώ μαζί σας και χαίρομαι έτσι που είμαστε πολλοί και όλο και αυξανόμαστε και νομίζω ότι θα κάνουμε φανταστικά πράγματα και καλό είναι να μην κοιτάμε μόνο τις δυσκολίες αλλά και τις ευκαιρίες και τη βελτίωση που αδιαμφισβήτητα υπάρχει και στην Ελλάδα πια. Έτσι. Και χαίρομαι πολύ για την γνωριμία μας. Είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε πολύ ωραία πράγματα που θα κάνουμε παρέα και σε ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε και όλους εσάς και για τα πολύ ωραία έτσι, σχόλιά σας και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας, καλή βράδυ. Γεια σας.